Καλή σας μέρα και από μένα. Ονομάζομαι Κατερίνα, είμαι προσταμένη της Γενικής Διεύθυνσης Ηθαγένειας του Υπουργείου Εσωτερικών. Η Γενική Γραμματεία Ηθαγένειας, οργανικά η δομή έχει ως Υπουργείο Εσωτερικών, Γενική Γραμματεία Ηθαγένειας και μετά Γενική Διεύθυνση Ηθαγένειας, που αποτελείται από 15 διευθύνσεις που είναι διασκοπισμένες σε όλη την επικράτεια της χώρας. Θέλω αρχικά και εγώ να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως το Κέντρο Ερευνών Ρίζες για την πρόσκληση που μας επίθυναν στο Υπουργείο να παραβρεθούμε σήμερα σε αυτό το τόσο σημαντικό συνέδριο, με αυτό το ιδιαίτερα ευαίσθητο και ακαθόδες, θα έλεγα, θέμα. Ευελπιστώ στο τέλος του συνεδρίου να έχουμε εντοπίσει ποιο ακριβώς είναι το ζήτημα που θα μας απασχολήσει, ποιες είναι οι δυσκολίες που προβάλλουν μπροστά μας για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε με επιτυχία και να κινηθούμε προς την κατεύθυνση εξέβρεσης αποτελεσματικών τρόπων επίλυσης αυτού του προβλήματος, είτε σε νομοθετικό επίπεδο, είτε σε επίπεδο ανάληψης συγκεκριμένων δράσεων. Στη σύνοψη των συμπερασμάτων πιθανόν να έχουμε καταλήξει με μεγαλύτερη σαφήνεια στο τι ακριβώς πρέπει να γίνει. Εγώ θα επιχειρήσω να προσεγγίσω το θέμα από πλευράς διοίκησης και ιδιαίτερα από πλευράς του φορέα που φέρει και την αρμοδιότητα να ασχολείται με ζητήματα ηθαγένειας, όπως είναι και πάντα ήταν ο Υπουργός Εσωτερικών και ειδικότερα, όπως είπα και πριν, η Γενική Γραμματεία Ηθαγένειας και οι υπηρεσίες που ανήκουν οργανικά στη Γενική Γραμματεία αυτή. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα? Μιλάμε λοιπόν για ανθρώπους που αυτή τη στιγμή έχουν μια ηθαγένεια μιας άλλης χώρας, αλλά γεννήθηκαν στην Ελλάδα και υιοθετήθηκαν από αλλοδαπούς γονείς. Κάποιος θα μπορούσε εύλογα να αναρωτηθεί, μα αυτοί οι άνθρωποι όντως έχουν την ηθαγένεια από τη γέννησή τους? Και αν την έχουν, τη διατήρησαν ή την έχασαν? Είναι όντως ένα ερώτημα. Πώς θα μπορούσαμε να βρούμε μια απάντηση σε αυτό το ερώτημα? Πρέπει να σκεφτούμε λοιπόν ποιες είναι οι προϋποθέσεις, κατά από ποιες προϋποθέσεις όποιος γεννιόταν στην Ελλάδα, εκείνες τις δύσκολες εποχές, πώς αποκτούσε την ελληνική ηθαγένεια. Άρα θα πρέπει, δεν θα ήθελα να σας κουράσω, αλλά θα πρέπει να σας δείξω ποιες διατάξεις ίσχυαν στον κώδικα ελληνικής ηθαγένειας για το με ποιες προϋποθέσεις και όρους κάποιος αποκτούσε την ηθαγένεια εφόσον γεννιόταν στην Ελλάδα. Ερχόμαστε λοιπόν στον κώδικα ελληνικής ηθαγένειας. Είναι το βασικό μας εργαλείο, το βασικό νομοθέτημα που διαθέτει η χώρα. Είπαμε ότι το Υπουργείο Εσωτερικών είναι ειδικό για τα ζητήματα ηθαγένειας. Τα νομοθετήματα αυτά που θα σας δείξω είναι προγενέστερα του σημερινού κώδικα. Ο κώδικας είναι το κεντρικό μας εργαλείο, αλλά αναδιαστήματα ισχύουν διατάξεις με διαφορετικό τρόπο, γιατί υπάρχει, και πρέπει να το επισημάνω αυτό, μια διαχρονικότητα των κανόνων δικαίου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν σήμερα υποβληθεί ένα αίτημα, δεν θα εξεταστεί με τις διατάξεις που ισχύουν σήμερα, αλλά θα εξεταστεί με τις διατάξεις που ίσχυαν κατά τον χρόνο που συνέβηκε το γεγονός της γέννησης. Έτσι λοιπόν, έστω κι αν ένας νόμος καινούριος έρχεται να καταργήσει ένα παλιότερο, ειδικά για τα ζητήματα ηθαγένειας, που πρέπει να δούμε αν κάποιος, όταν θα υποβάλει το αίτημα που θα είναι στο σήμερα, δικαιούταν κατά το χρόνο γέννησής του να αποκτήσει ή όχι την ελληνική ηθαγένεια, θα ανατρέξουμε σε διατάξεις που έχουν καταργηθεί μεν από μεταγενέστερους νόμους, αλλά ίσιαν κατά το χρόνο που εμείς εξετάζουμε. Έτσι λοιπόν, τα προγενέστερα νομοθετήματα του σημερινού κώδικα ελληνικής ηθαγένειας είναι, όπως βλέπετε, δεν ξέρω, είναι μεγεθυμένα, βλέπετε καλά. Λοιπόν, από το 1856, αν ξεκινήσουμε, βρίσκουμε διατάξεις για ηθαγένεια στον αστικό νόμο του 1856, άρθρο 14, και στη συνέχεια αυτός ο νόμος διήρκησε μέχρι το 1955, που βγήκε το νομοθετικό διάταγμα 3370 του 1955. Αυτό ίσχυσε μέχρι το 1984, που με νόμο το 1438 του 1984 εξορθολογήθηκε το πλαίσιο του πώς κανείς αποκτά την ελληνική ηθαγένεια λόγω γέννησης σε ελληνικό έδαφος. Πάντα μιλάμε για την βασική αρχή του αίματος, έτσι όπως έχει ενσωματωθεί στον κώδικα ελληνικής ηθαγένειας ως άρθρο 1, που τι θα πει αυτό, αρχή του αίματος? Είναι η αρχή της καταγωγής, δηλαδή παίρνω την ηθαγένεια των γονέων μου. Γιατί γεννήθηκα κι εγώ από έναν Έλληνα γονέα. Μόνο που υπάρχουν διάφοροι αστερίσκοι σε εκείνα τα χρόνια. Γιατί υπήρχε ένας προηγούμενος αστικός κώδικας,
πριν το 1983, ο οποίος προκειμένου το παιδί που γινόταν από τον Έλληνα πατέρα, και όπως το βλέπετε εδώ, Έλλην είναι ο εξέλληνος πατρός γεννηθής. Το παιδί λοιπόν που γεννιόταν τον Έλληνα πατέρα πρέπει να έχει το τεκμήριο γνησιότητας του Έλληνα πατέρα του, που αυτό με βάση τον προηγούμενο αστικό κώδικα κρινόταν με βάση τον τύπο του γάμου που έκανε ο Έλληνας πατέρας με τη μητέρα του παιδιού. Έπρεπε δηλαδή ο γάμος να είναι υποστατός κατά το ελληνικό δίκαιο. Τότε μόνο είχε το τεκμήριο της γνησιότητας. Άρα το παιδί λοιπόν που θα γινόταν από ένα τέτοιο υποστατό γάμο, τον Έλληνα πατέρα, είχε αυτοδίκαια την ελληνική ηθαγένεια από τη γέννησή του. Τώρα, υποστατός γάμος είναι ο γάμος που γίνεται με βάση την νόμιμη δικαιοπραξία που προέβλεπε η νομοθεσία της χώρας μας στην εποχή εκείνη, δηλαδή η θρησκευτική έγκυρη γάμη. Και κατά το ορθόδοξο δόγμα που επρέσβευε ο Έλληνας πατέρας. Λοιπόν, η άλλη περίπτωση ήταν να είσαι γεννημένος από Ελληνίδα μητέρα και από πατέρα μη νόμιμο, που εδώ σε αυτήν την κατηγορία συγκαταλέγονται τα παιδιά που γεννήθηκαν εκτός γάμου από Ελληνίδα μητέρα ή από ανυπόστατο γάμο. Δηλαδή, αν ήταν ένα παιδί που είχε γεννηθεί, τότε ο πολιτικός γάμος δεν υπήρχε στην Ελλάδα, αλλά μπορεί να είχε γεννηθεί στο εξωτερικό και ο γάμος να ήταν πολιτικός. Τότε δεν είχε, θα μπορούσε να έχει δικαίωμα, δεν αναγνωριζόταν ο πολιτικός γάμος ακόμα, στα χρόνια εκείνα, και είχε το δικαίωμα όμως να αποκτήσει ευθέως την ελληνική ηθαγένεια από την Ελληνίδα μητέρα του. Και ο εν Ελλάδη γεννηθής, εκπατρός ή μητρός αδήλων ήταν τα παιδιά που γεννιόντουσαν στην Ελλάδα από άγνωστους γονείς. Αυτό ήταν η ενσωμάτωση της αρχής του εδάφους, η οποία στο μεταγενέστερο νομοθετικό διάταγμα, που πάλι αναφερόμαστε πάλι στο άρθρο 1, ανοίγω παρένθεση εδώ, υπάρχουν πολλοί τρόποι να αποκτήσει κανείς την ελληνική ηθαγένεια, αλλά εμείς αναφερόμαστε αποκλειστικά τώρα στο άρθρο 1, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει. Μιλάμε για τα παιδιά που γεννήθηκαν στην Ελλάδα και οθετήθηκαν από αλλοδαπούς γονείς. Λοιπόν, στο άρθρο 1, λοιπόν, που αρχίζει να ισχύει από το 1955, έχουμε τις ίδιες περίπου κατηγορίες, με κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις, δηλαδή πάλι ο εξέλληνος πατρός γεννηθής επαναλαμβάνεται, σαν πρώτη κατηγορία δικαιούχων για να αποκτήσουν αυτοδίκαια την ελληνική ηθαγένεια από γέννηση. Διαφοροποιείται η περίπτωση μια καινούργια περίπτωση πάνω τίθεται για την Ελληνίδα μητέρα, όποιος γεννηθεί από Ελληνίδα μητέρα, εάν ο πατέρας αυτού είναι άπολης, δηλαδή γεννηθεί από εντός γάμου, αλλά από πατέρα που δεν διαθέτει ηθαγένεια. Αν όμως η μητέρα του είναι Ελληνίδα, τότε ευθέως το παιδί αυτό έχει το δικαίωμα να αποκτήσει εκ γεννήσεως την ελληνική ηθαγένεια. Ο εξελληνίδος και πατρός μη νομίμου επαναλαμβάνεται, όπως ήταν και στην προηγούμενη διατύπωση του προηγούμενου νομοθετήματος, και η περίπτωση της αρχής του εδάφους, που πια παίρνει ένα πιο συστηματοποιημένο τρόπο διατύπωσης για να αναφέρεται και στις κατηγορίες των παιδιών που γεννιούνται στην Ελλάδα από γονείς. Μιλάμε για την τελευταία κατηγορία, ο εν Ελλάδη γεννηθής, ο μη κτόμενος για τις γεννήσεις αλλοδαπήν ηθαγένεια, για να αναφέρεται λοιπόν στις κατηγορίες των παιδιών που έχουν γεννηθεί είτε από άγνωστους γονείς ή από, δηλαδή κυρίως η κατηγορία εδώ των παιδιών που βρέθηκαν ως έκθετα, έτσι τα χαρακτηρίζουμε στο οικογενειακό δίκαιο, ή τα παιδιά που μπορεί για λόγους που οφείλονται στην νομοθεσία της χώρας προέλευσης των γονέων να μην καθίστατο εφικτό να αποκτήσουν την αλλοδαπή ηθαγένεια των γονέων επειδή γεννήθηκαν στην Ελλάδα. Τώρα, ωραία όλα αυτά. Άρα, εδώ που καταλήγουμε, ότι θεωρητικά θα μπορούσαμε να πούμε για ανθρώπους που έχουν γεννηθεί στην Ελλάδα και που βρίσκουμε την πράξη γέννησής τους, στην οποία και αναφέρονται τα στοιχεία των γονέων, από εκεί από το περιεχόμενο και μόνο της δεξιαρχικής πράξης γέννησης, βγάζουμε σημαντικά συμπεράσματα ως προς το αν υφίσταται δυνατότητα να έχει αποκτήσει το παιδί αυτό την ελληνική ηθαγένεια. Εφόσον στη ληξιαρχική πράξη γέννησης αναφέρονται οι γονείς και η περίπτωση του αν ο γονιός ή όχι έχει την ελληνική ηθαγένεια είναι ένα στοιχείο το οποίο εμφανίζεται μέσα στη ληξιαρχική πράξη γέννησης, γιατί υποχρεώται ο ληξίαρχος να καταχωρεί, και τις εποχές εκείνες έτσι γινόταν, την μερίδα, την οικογενειακή, στην οποία βρισκόταν τακτοποιημένος ο γονιός. Είτε τα μητέρα, είτε ο πατέρας. Έτσι λοιπόν, έρχομαι στο δεύτερο σκέλος που αποτελεί ένα δεύτερο βήμα για να ανακαλύψουμε και να εξακριβώσουμε αν ο γονιός διαθέτει την ελληνική ηθαγένεια, που είναι το σημαντικό, γιατί τα παιδιά αυτά για τα οποία και αναφερόμαστε, επειδή υιοθετήθηκαν σε πολύ μικρή ηλικία, πιθανολογώ ότι είναι δύσκολο να έχουμε φτάσει σε ένα στάδιο δημοτολογικής τους τακτοποίησης και μετά να γίνει υιοθεσία. Θεωρώ ότι μάλλον αναφερόμαστε σε περιπτώσεις όπου
καλώς, στην καλύτερα των περιπτώσεων, θα έχει συνταχθεί η πράξη γέννησής τους. Θα σας μιλήσω μετά για το ποια είναι η ληξιαρχική διαδικασία που ακολουθείται αναφορικά με το όταν παρεμβαίνει η μεσολαβή υιοθεσία. Και αυτό που ενδιαφέρει είναι εάν, γιατί οι ίδιοι αποκλείται να έχουν δημοτολογηθεί, οπότε αυτό που μόνο θα αποτελούσε μια απόδειξη ότι έχουν ελληνική ηθαγένεια. Άρα ψάχνουμε να βρούμε τι γίνεται με τους γονείς, κάτω από τις προϋποθέσεις πάντα των ειδικών προϋποθέσεων που βάζει ο κώδικας ελληνικής ηθαγένειας για το αν αποκτάσει ή όχι από αυτό το γονιό την ελληνική ηθαγένεια. Ελέγχεις λοιπόν την κατάσταση του δημοτολογίου. Εκεί λοιπόν πρέπει κανείς να αναζητήσει, εφόσον γνωρίζει τα στοιχεία των φυσικών γονέων, αν υφίσταντο εγγραφές των γονέων αυτών στο δημοτολόγιο, όχι τώρα θα το βρεις, αλλά πρέπει να δεις κατά το χρόνο γέννησης του παιδιού, ποια ήταν η κατάσταση ηθαγενείας του γεννήτωρα, του γονέα, από τον οποίο και αντλεί την ελληνική ηθαγένεια με βάση τους κανόνες που σας προείπα. Γιατί η εγγραφή στο δημοτολόγιο είναι αδιαμφισβήτητα η απόδειξη της ελληνικής ηθαγένειας. Επειδή όλοι θα ξέρετε ότι προϋπόθεση, όλοι είμαστε γραμμένοι κάπου σε ένα δήμο, προϋπόθεση για να αποκτήσουμε τη δημοτικότητα είναι να είμαστε Έλληνες πολίτες. Υπάρχουν γραμμένοι στα δημοτολόγια και αλλοδαποί, αλλά οι εγγραφές τους είναι ενδεικτικές. Δεν είναι κανονικές. Εμείς όλοι, όπως είμαστε με ελληνική ηθαγένεια και είμαστε γραμμένοι στα δημοτολόγια, η εγγραφή μας πάντα έχει την ένδειξη κανονική Έλληνα. Ενδεχομένως να δείτε και μια ένδειξη ενδεικτική Έλληνα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει την ηθαγένεια, την έχει, αλλά δεν είναι ο αρχηγός της μερίδας, στην οποία και αποτυπώνεται η αστική κατάσταση της οικογένειας. Αλλά το άτομο αυτό, αν είναι ενδεικτικά γραμμένο ως Έλληνα σε ένα δημοτολόγιο, σε μια οικογενειακή μερίδα, σημαίνει ότι έχει κάπου αλλού, σε ένα άλλο δήμο, την κανονική του μερίδα. Και απλά για λόγους αποτύπωσης της ορθής σχέσης της συγγένειας των μελών που απαρτίζουν μια οικογένεια, το άτομο αυτό φαίνεται συνδεδεμένο ως ενδεικτική εγγραφή και στη μερίδα που είναι κανονικά εγγεγραμμένος ο αρχηγός της μερίδας, δηλαδή ο σύζυγος, στις περισσότερες των περιπτώσεων. Τώρα, πάλι με βάση το κώδικα ελληνικής ηθαγένειας και το Δημοτικό Κοινωνικό Κώδικα, ο Δήμαρχος είναι αυτός ο οποίος έχει την αρμοδιότητα να εκδίδει πιστοποιητικά προσωπικής αστικής κατάστασης. Άρα, όταν κανείς έχει προχωρήσει την έρευνά του σε ένα πιο εξειδικευμένο επίπεδο και ψάχνει να βρει εγγραφές γονέων, θα απευθυνθεί στο Δήμο για να μπορέσει να του εκδώσει ο Δήμαρχος, που εκείνος εκ του νόμου έχει την αρμοδιότητα, να του πιστοποιήσει μέσω της εγγραφής αυτής στο δημοτολόγιο την ελληνική ηθαγένεια του γονέα. Τώρα, πώς έρχεται λοιπόν η υιοθεσία, να δούμε αν επιδράει ή όχι στο θέμα αυτό της ηθαγένειας. Είπαμε, τα παιδιά αυτά που γεννήθηκαν εδώ στην Ελλάδα, απριόρι, εφόσον πληρούν τις προϋποθέσεις που αναφέραμε, έχουν αυτοδίκη από τη γέννησή τους στην ελληνική ηθαγένεια. Τι γίνεται λοιπόν όταν ένα παιδί τέτοιο υιοθετηθεί? Παλιά υπήρχε αυτό είναι το άρθρο 20 που σας δείχνω, είναι το σημερινό άρθρο. Θα σας δείξω καλύτερα τι ίσχυε παλιότερα, που είναι ακριβώς το ίδιο, απλά διατυπωμένο στην καθαρεύουσα. Αρχικά υπήρχε ένα άρθρο στο νομοθετικό διάταγμα το 33-70-55, όπου έλεγε ρητά ότι η υιοθεσία καθόλου δεν επηρεάζει την ηθαγένεια του θετού τέκνου. Αυτό όμως άλλαξε το 1966 με το νόμο 4532 και ειδικότερα με το άρθρο 17, όπου μπήκε ως όρος ότι μπορεί να αλλάξει η ηθαγένεια, αλλά πότε, με ποιες προϋποθέσεις? Μόνο εφόσον το ζητήσει ο θετός γονέας, υποβάλει σχετική αίτηση για να αποβάλει την ελληνική ηθαγένεια το παιδί που υιοθέτησε. Και πάλι δεύτερη προϋπόθεση, η υιοθεσία πάντα να έχει γίνει πριν την ελληνικίωση του συγκεκριμένου παιδιού που υιοθετήθηκε. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, γιατί αυτό που μόνο του μας λέει ότι τα παιδιά που γεννήθηκαν εδώ και υιοθετήθηκαν από αλλοδαπούς γονείς, κανείς δεν βγάζει αυθαίρετο το συμπέρασμα ότι δεν έχουν την ελληνική ηθαγένεια. Όπως θεωρητικά βλέπουμε τα πράγματα να διεκτυλίσσονται, εκ του κώδικα ελληνικής ηθαγένειας και μόνο, εκ του περιεχομένου του κώδικα, είναι αυτοδίκαια Έλληνες. Όμως δεν είχε ποτέ διαπιστωθεί η ηθαγένειά τους και δεν έχει γίνει ποτέ κάποια έρευνα, γιατί πρέπει φυσικά να γίνει κάποια αίτηση για να γίνει έρευνα από τις υπηρεσίες
τις δικές μας, που είναι και αρμόδιες να το ελέγξουν, αν ποτέ ο θετός γονέας είχε υποβάλει αίτηση για να αποβληθεί η ηθαγένεια του παιδιού που υιοθέτησε, έτσι όπως προβλέπαν οι διατάξεις, και προβλέπουν. Άρα, που καταλήγουμε ότι, τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο, οι άνθρωποι αυτοί, εφόσον γεννήθηκαν στην Ελλάδα, υπό τις προϋποθέσεις αυτές που προβλέπαν οι προηγενέστερες διατάξεις του κώδικα, έχουν την ελληνική ηθαγένεια. Αλλά τι χρειάζεται? Χρειάζεται να έρθει μια υπηρεσία να εξετάσει, κάτω από τα συνθήκες που θα πω και στη συνέχεια, τα ειδικότερα στοιχεία της υπόθεσης που τους αφορούν, ώστε να διαπιστωθεί αν όντως μπορεί τώρα μεταγενέστερα, στο σήμερα, μετά από αίτηση που θα υποβάλουν, να εκδοθεί απόφαση για να διαπιστωθεί η ελληνική τους ηθαγένεια. Εδώ είναι κάποιες διατάξεις των προηγούμενων νομοθετημάτων που προβλέπανε ότι αυτή η πρόβλεψη που μπήκε με τους ειδικούς όρους που σας είπα το 1966, αναδρομικά εφαρμόζεται σε όλες τις υιοθεσίες που τελέστηκαν και πριν το 1966. Δηλαδή και τότε κανείς για να χάσει την ελληνική ηθαγένεια έπρεπε να χορηγηθεί άδεια από τον Υπουργό Εσωτερικών και κάτω από αυτές τις πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Με γνωμοδότηση και του Συμβουλίου Ηθαγενείας, που είναι ένα όργανο συμβουλευτικό, γνωμοδοτικό, που στελεχωνόταν και στελεχώνεται από πανεπιστημιακούς και στελέχη των υπηρεσιών και έπρεπε να γνωμοδοτήσει σχετικά για το ζήτημα αυτό και μετά από τη γνώμη του οργάνου του Συμβουλίου Ηθαγενείας, μόνο τότε εξέδιδε απόφαση ο Υπουργός Εσωτερικών για αποβολή, για χορήγηση άδειας μάλλον, περί αποβολής της ελληνικής ηθαγένειας. Αυτά τα αρχεία υπάρχουν στο Υπουργείο, υπάρχουν δηλαδή συνεδρίες του Συμβουλίου Ηθαγενείας, οπότε για μας αυτή η έρευνα είναι εφικτό να πραγματοποιηθεί. Και αναγκαία φυσικά, κάθε φορά που κάποιος μπορεί να υποβάλει αίτημα για επανάκτηση, αν μπορώ σχηματικά να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, θα ανατρέξουμε φυσικά στα αρχεία μας για να εντοπίσουμε εάν και εφόσον είχε εκδοθεί τέτοιου είδους απόφαση. Εάν δεν έχει εκδοθεί, η υπόθεση, όπως αντιλαμβάνεστε, μπορεί να εξελιχθεί πολύ θετικά για τον ενδιαφερόμενο. Τώρα, με βάση λοιπόν την ληξιαρχική νομοθεσία, τόσο αυτήν που ίσχυε από το 1931, ο νόμος 5097, όσο και από το νομοθετικό διάταγμα 610 του 1970, όταν διενεργείται η υιοθεσία, δηλαδή καθίστατο τελεσίδικη η σχετική δικαστική απόφαση, τότε υποχρεωνόταν ο ληξίαρχος να συντάξει νέα πράξη γέννησης. Σε αυτή τη νέα πράξη γέννησης, λοιπόν, του υιοθετούμενου τέκνου, δεν επιτρεπόταν να εμφανίζονται τα στοιχεία των φυσικών γονέων. Απλά, εδώ και κάτι είχε ο κ. Σωτηρόπουλος, δεν είναι εδώ τώρα, κάτι είχε πει πριν στην ομιλία του για τους ληξιάρχους που σημειώνανε στο περιεχόμενο της ληξιαρχικής πράξης γέννησης το σχετικό άρθρο περί υιοθεσίας. Αυτό δεν το κάναν κατά βούληση, ήταν υποχρέωσή τους εκ του ληξιαρχικού νόμου. Υποχρεωνόντουσαν λοιπόν, επειδή η υιοθεσία θεωρείται μια μεταβολή στην προσωπική αστική κατάσταση του προσώπου, για το οποίο πρόσωπο φυσικά έχει συνταχθεί πράξη γέννησης, γιατί είναι το πρώτο βήμα, το πρώτο σημαντικό βήμα, δεν μπορείς να ταυτοποιήσεις κανέναν άνθρωπο φυσικά αν έρθει από μια άλλη χώρα, μια άλλη ηθαγένεια, εάν δεν έχει τουλάχιστον το πρώτο αυτό βασικό στοιχείο, δηλαδή η πράξη γέννησης. Θα μου πείτε τώρα πώς θα βρει αυτή η πράξη γέννησης. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να ακολουθήσει την έρευνά του, εφόσον βέβαια κρατάει αρχικά ως αποδεικτικό στοιχείο την πράξη υιοθεσίας. Από εκεί ξεκινάει, από το πρώτο βήμα. Πρέπει να υπάρχει ένα βασικό στοιχείο από το οποίο θα αφετηριαστεί η έρευνα. Η πράξη υιοθεσίας λοιπόν είναι πολύ σημαντική, η οποία στο περιεχόμενό της θα έχει τα στοιχεία των φυσικών γονέων, οπότε με βάση τα στοιχεία αυτά των φυσικών γονέων μπορεί να γίνει αναζήτηση στα δεδομένα του ληξιαρχείου σχετικά με πράξεις γέννησης παιδιών αυτών των γονέων. Λοιπόν, τι γινόταν λοιπόν με την πράξη γέννησης την καινούρια, δεν εμφανιζόταν στοιχεία γονέων φυσικών, όμως στην αρχικά συνταχθήσα πράξη, εκεί υπήρχε υποχρέωση από το ληξίαρχο να καταχωρήσει στο περιθώριό της τη μεταβολή που είχε επέλθει λόγω υιοθεσίας. Δηλαδή, μνημόνευε στο περιθώριο τον αριθμό της δικαστικής απόφασης και έγραφε και στοιχεία των θετών γονέων. Αυτά λοιπόν τα πράγματα
μιλάμε τώρα για τις υιοθεσίες που γίνανε όταν τα παιδιά ήταν ανήλικα. Για αυτές τις περιπτώσεις μιλάμε. Σε αυτά αναφερόμαστε. Ναι, σύνταξη. Ναι, όχι, ανήλικα. Ήταν υποχρέωση του ληξιάρχου να συντάσει μια ληξιαρχική πράξη γέννησης. Και η παλιά ληξιαρχική πράξη γέννησης, με βάση τους κανόνες της ληξιαρχικής νομοθεσίας, θεωρείται καταργηθήσα. Όμως στην πράξη, επειδή υπήρχε και μια σχετική νομολογία και την σας αναφέρω εδώ, αυτή η πράξη δεν φαινόταν στα ληξιαρχικά βιβλία. Υπήρχε όμως στους αντίστοιχους φακέλους που διατηρούσε το ληξιαρχείο, γιατί κρατεί το εν υπνώση κατά κάποιο τρόπο, για το μελλοντικό πιθανό, τέλος πάντων, για την πιθανότητα τη μελλοντική, κάποια στιγμή η υιοθεσία να ληφθεί. Οπότε τι γινόταν? Αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είχε υιοθετηθεί και ενδεχομένως να βρεθεί μπροστά σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο, δεν θα είχε μετά, θα στερεί το αντικειμενικά δημοσίων εγγράφων που να πιστοποιούν την ύπαρξή του. Επίσης, είναι πολύ χρήσιμο να ξέρετε αυτά τα πολύ ωραία που μας παρουσίασε και ο κύριος Σωτηρόπουλος, ότι και στον αστικό κώδικα, ενώ υπάρχει ρητά η πρόβλεψη ότι η υιοθεσία ανηλίκων είναι μυστική, παρόλα αυτά έχει προβλεφθεί με το νόμο 2447 του 1996 ότι το θετό τέκνο μετά την ενηλικίωσή του έχει το δικαίωμα να πληροφορείται πλήρως από τους θετούς γονείς και από κάθε, αυτό ενδιαφέρει εμάς, και από κάθε αρμόδια αρχή τα στοιχεία των φυσικών του γονέων. Δηλαδή, κανείς επικαλούμενος αυτή τη διάταξη, που είναι και διάταξη αναγκαστικού δικαίου του αστικού κώδικα, συν όλα τα άλλα σχετικά με τις υποχρεώσεις που απορρέουν από το GDPR, νομίζω ότι είναι κάποια όπλα που μας βοηθούν στο να μπορούμε να βοηθήσουμε στο να εντοπιστούν τα αποδεικτικά στοιχεία αυτά που μας ενδιαφέρουν για να προχωρήσει η υπόθεση αυτή. Ποια μπορεί να είναι λοιπόν αποδεικτικά στοιχεία για την υιοθεσία? Είναι γνωστό ότι στα πρωτοδικεία τηρούνται τέτοια απόρριτα βιβλία. Οπότε, υπό το πρίσμα λοιπόν του άμεσα ενδιαφερόμενου που έχει το ένομο συμφέρον να ανακαλύψει τις ρίζες του, νομίζω ότι ο πρώτος σταθμός, το πρώτο βήμα είναι, εφόσον δεν διαθέτει την πράξη υιοθεσίας, είναι καλό να ξεκινήσει τέλος πάντων από μια έρευνα τέτοιου είδους για να ανακαλύψει από τα πρωτοδικεία την πρωτότυπη αυτή δικαστική απόφαση. Τα ληξιαρχικά βιβλία είναι το επόμενο βήμα. Από εκεί λοιπόν, για να μπορέσει να πάρει αποσπάσματα της ληξιαρχικής πράξης γέννησης, της αρχικά συνταχθήσας, τα αρχαία δημοτολογίου για τον εντοπισμό της προσωπικής αστικής κατάστασης των γονέων, και αυτό είναι σημαντικό, προκειμένου να μπορέσει να διαπιστωθεί η ηθαγένεια του ετούντος ως κατιόντος των Ελλήνων γονέων. Και ομολογουμένως, εδώ δεν γνωρίζω ιδιαίτερα, το Κέντρο Ερευνών Ρίζες θα μας πληροφορήσει περισσότερο για τα αρχεία, τα παλιά που διαθέτουν τα βρεφοκομεία, σε τι κατάσταση βρίσκονται, το είδος των στοιχείων και των δεδομένων που έχουν, και κατά πόσο αυτά μπορούν να συνεισφέρουν ουσιαστικά προς την κατεύθυνση αυτή, προς την έρευνα αυτή. Έτσι λοιπόν, οι προϋποθέσεις, τουλάχιστον από πλευράς δικών μας υπηρεσιών, που είναι συμβατικό να πληρούνται στο πρόσωπο του ετούντος όταν θα κατατεθεί ένα αίτημα, είναι αυτές που βλέπετε εδώ. Δηλαδή, αρχικά εμείς θα κάνουμε τον αρχικό έλεγχο, να δούμε εάν έχει εκδοθεί κατά το παρελθόν, με βάση τα αρχεία των συνεδριών του Συμβουλίου Ηθαγενείας που έχουμε, αν είχε ποτέ εκδοθεί απόφαση περί αποβολής ελληνικής ηθαγένειας. Οπότε, αποκλείοντας αυτό το ενδεχόμενο, προχωράμε στη συνέχεια στον έλεγχο της δικαστικής απόφασης υιοθεσίας που μας προσκομίζεται. Αυτό σε συνδυασμό με την πράξη γέννησης του ετούντος και σε συνδυασμό με το πιστοποιητικό εγγραφής των γονέων του πατέρα ή της μητέρας, ανάλογα με τις προϋποθέσεις κάθε φορά που ίσχυαν κατά χρόνο γέννησης του ετούντος, είναι τα απαραίτητα λοιπόν στοιχεία που θα συγκροτήσουν το φάκελο του ενδιαφερομένου και θα αποτελέσουν τη βάση για να μπορέσουμε εμείς να προχωρήσουμε σε έκδοση απόφασης για διαπίστωση της ελληνικής ηθαγένειας αυτού του προσώπου. Τώρα, η αίτηση αυτή θα κατατεθεί αν είναι κάτοικος εξωτερικού στην ελληνική προξενική αρχή, που είναι αρμόδια ανάλογα με το που μένει ο άνθρωπος αυτός.
ή αν είναι μόνιμος κάτοικος Ελλάδας, ή έστω και προσωρινά. Τελευταία έχουμε στείλει κάποιο εγκύκλιο που αναφέρει, δίνει και τη δυνατότητα σε ανθρώπους που έχουν προσωρινή, νόμιμη μεν, αλλά προσωρινή διαμονή στην Ελλάδα, δηλαδή μπορούν να έρθουν με το καθεστώς μιας βίζα και μόνο και να σηκωθούν να φύγουν. Μπορούν λοιπόν να καταθέσουν το αίτημά τους και σε ελληνική υπηρεσία που βρίσκεται εδώ στην Ελλάδα. Ποια θα είναι αυτή, ανάλογα το που επιθυμεί να γραφτεί όταν θα εκδοθεί η απόφαση διαπίστωσης ηθαγένειας. Ο ενδιαφερόμενος θα πάει στην ανάλογη υπηρεσία ηθαγένειας που εδρεύει, που έχει αρμοδιότητα στη δικαιοδοσία της στο Δήμο που εκείνος δηλώνει ότι θέλει να γραφτεί. Όχι περιφέρεια, είναι η Περιφερειακή Διεύθυνση Ηθαγένειας. Είναι άλλη δομή. Είναι οι υπηρεσίες οργανικές μονάδες που ανήκουν απευθείας στο Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτή η αλλαγή έγινε το 2019. Κάποτε ήταν υπηρεσίες των αποκεντρωμένων διοικήσεων της χώρας. Τώρα είναι πλέον μονάδες οργανικές δικές μας του Υπουργείου. Απευθείας δηλαδή υπάγονται στη Γενική Γραμματεία Ηθαγένειας. Αυτά ήθελα να σας πω και τελειώνοντας, μέσα σε όλα έτσι που είπαμε, θέλω απλώς να σας αναφέρω ότι έτσι κι αλλιώς εμείς στα σχέδιά μας τα μελλοντικά για το 2024 είναι να επιφέρουμε κάποιες ουσιαστικές αλλαγές στον κώδικα ελληνικής ηθαγένειας προς την κατεύθυνση του εξορθολογισμού των διατάξεών του, της απλούστευσης κάποιων διαδικασιών. Οπότε, αρχής γενομένης και από αυτό το συνέδριο, και επειδή αυτό το ζήτημα όντως χρειάζεται να τύχει ποιον δραστικών μεθοδεύσεων προς την κατεύθυνση επίλυσης τουλάχιστον των ξεκάθαρων περιπτώσεων που διαπιστώνουμε ότι πληρούν αυτές τις προϋποθέσεις και οι άνθρωποι μπορούν να πάρουν ηθαγένεια. Θα κοιτάξουμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε και νομοθετικά να το αντιμετωπίσουμε, εφόσον δούμε πού ακριβώς το πράγμα αυτό σκαλώνει. Να μπορέσουμε τέλος πάντων με κάποια διάταξη νόμου να διευκολύνουμε την πρόσβαση στην ελληνική ηθαγένεια των ανθρώπων που καθ' όλα τα άλλα πληρούν τις προϋποθέσεις απόκτησής της, μάλλον επαναδιαπίστωσής της, γιατί όπως είπα και πριν την έχουν από τη γέννησή τους. Σας ευχαριστώ.